είμαστε. Ήρθαμε με διαφορετικά καράβια, αλλά τώρα είμαστε πηγότες στο ίδιο καράβι. Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Από μικρό παιδί κατάλαβα τι σου συμβαίνει όταν είσαι μετανάστης σε μια χώρα ξένη. Έμαθα πως είναι όταν σε βλέπουνε αλλιώς και το τι ακριβώς σημαίνει η λέξη ρατσισμός. Γιατί ήμουν αλλοδαπός, θύμα της ξενοφοβίας από 12 χρονών. Θεέ μου, αν είναι δυνατόν στις ντούβες της αστυνομίας σαν να ήμουν εγκληματίας. Λόγω της ανεργίας, την κατάσταση μοιραία. Ένας έφευγε με βίζα, χίλιοι φεύγανε λατρεία. Ένας από το τελωνίο, χίλιοι φεύγανε παρέα. Κρυφά από το βουνό, έτσι έφυγα κι εγώ. Ήμουνα 12 μονάχα όταν πέρασα από τη Γερόπηγη με τον πατέρα μου μαζί. Ευχαριστώ τους Έλληνες που μας βοηθήσανε εκεί. Και ποτέ δεν θα ξεχάσω τον φαντάρο που μας έδωσε λεφτά και για ταξί. Υπάρχουν άνθρωποι, ποτέ δεν θα ξεχάσω τον φαντάρο που μας έδωσε λεφτά και για ταξί. Υπάρχουν άνθρωποι. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί φωτιάστες. Δεν είμαστε εγκληματίες, αλλά μετανάστες. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί επιτίδης. Όλοι στην ίδια μοίρα, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί φωτιάστες. Δεν είμαστε εγκληματίες, αλλά μετανάστες. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί επιτίδης. Όλοι στην ίδια μοίρα, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Και αναφέρομαι στο πως αυτομάτως αντιδράει ο αστυνομικός όταν βλέπεις τα χαρτιά μου ότι είμαι αλλοδαπός. Προπαντός ενοχλείται γιατί είμαι νόμιμος. Θα με βαράει, δεν του φτάνει. Θα πρέπει οπωσδήποτε κάτι να έχω κάνει και σε κάτι να έχω φταίξει για να με παραπέψει. Μα θα πρέπει οπωσδήποτε κάτι να έχω κρέψει. Δυστυχώς στα πόδια μου πασάρουνε εμπόδια διαρκώς. Ο ρατσισμός μου έχει γίνει πια ρουτίνα. Όπως και το να βλέπω στεναχωρημένη άδικα τα βράδια της Αθήνα. Όταν η κάθε κατίνα έκτοψε διδηλητήριο. Μιλάω τα ελληνικά και ας μην πήγα σε κολέγιο, ας μην έχω απολυτήριο. Στον κόσμο αυτό που ζούμε υπήρχε πάντα ένα μυστήριο. Το διαφορετικό για όσους το έχουνε απάνω τους. Λόγω καταγωγής γινότανε βασανιστήριο. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί φωτιάστες. Δεν είμαστε εγκληματίες, αλλά μετανάστες. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί επιτίδης. Όλοι στην ίδια μοίρα, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί φωτιάστες. Δεν είμαστε εγκληματίες, αλλά μετανάστες. Λένε μην πιστεύετε, οι καυτεροί επιτίδης. Όλοι στην ίδια μοίρα, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Είναι μαζί με τα ξερά, καίγονται και τα χλωρά. Η εξήγηση αυτή με κυνηγάει σταθερά. Από τότε που συζήτησα για πρώτη μου φορά σοβαρά με ανθρώπους για τα θέματα αυτά. Να, όμως πάλι δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εκτός αυτού τα πράγματα μοιάζουνε κάπως ύποπτα. Είμαι βάλα φυλακή απ' τα 17. Χωρίς φίλε να έχω θέξει απολύτως πουθενά. Και εκτός από αυτά παίζονται κι άλλα σκηνικά. Σε προσλαμβάνουν μια δουλειά και δεν σου δίνουν τα λεφτά. Δεν είναι έστω κι ούτε ντροπή, είναι απανθρωπιά. Σε όλη της το μεγαλείο και με όλη τη συνένεια. Ξέροντας πως δουλεύουν να ζήσουν την οικογένεια. Κάνοντας τόσες θυσίες, έχοντας τόσα πολλά εμπόδια, τόσες δυσκολίες. Κι αυτό τις βλακίες άστες. Δεν είμαστε εγκληματίες, αλλά μετανάστες.